Και γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο Craftman 4. Και τώρα θα σας δείξω πώς να παίζετε Minecraft. Και μετά, για να μην χαλάμε πολύ ξύλο, φτιάχνουμε planks. Μετά φτιάχνουμε ένα sticks. Αφήνουμε κάτω το crafting table και φτιάχνουμε μία ξύλο. Μετά σκάβουμε κάτω και λοιπόν, φτιάχνουμε περίπου 16 με 20 πέτρες για να μας περισσέψουμε και μετά θα κάνουμε πέτρινα tools. Ωραία. Πήραμε 20 και πάμε πάνω. Ωραία, φτιάχνουμε ένα τσεκούρι, μία κούπα και ένα σπαθί. Μετά πάρουμε το μπέμπι και πάμε να πάρουμε φαγητό. Και πάμε να σφάξουμε και αυτό εδώ το προβατάκι. Μετά το προβατάκι. Ωραία. Μετά βλέπω και μια αγελαδίτσα εκεί πάνω. Και βάλω. Ωραία. Πού είσαι βρε αγελαδίτσα? Τσακ. Λοιπόν, τώρα πρέπει να κατέβουμε. Εδώ πέρα βλέπετε μια γιγάντια σπηλιά με έναν Enderman μέσα και πολλά τέρατα, αλλά θα την κρατήσουμε για πιο μετά. Εδώ, τώρα δεν πειράζει. Θα κάτω να μέσα για μια και λίγο κρατάκι. Έχουμε κι άλλα. Λοιπόν, τώρα νομίζω ότι πρέπει να σπάσουμε λίγο και μετά να σκοτώσουμε και το άλλο κρατάκι που βλέπω εκεί στο βάθος. Ωραία. Περνάω το προβατάκι. Ωραία. Λοιπόν, τώρα ψάχνουμε για μια σπηλιά, για κανένα village, κάτι να μείνω ή μια μικρή σπηλίτσα. Ouch.
Αυτό κανονικά δεν έχει να γίνει. Ωραία. Λοιπόν, ωραία, τώρα θα φτιάξε στικ. Λοιπόν, εδώ παίρνω αυτό και ας πάρουμε ηλικιά μου. Γυαλί είναι καλά για να μην βγάλουμε τις μέλισσες. Γενικά χρειάζεται το λιάμος. Παίρνουμε το crafting table. Ωραία, Sugar Games. Και πάμε. Ωραία. Και μια κατσικούλα. Έλα εδώ κατσικούλα. Ωραία, έλα και εσύ εδώ κατσικούλα. Και νομίζω δεν θέλω άλλα ζωάκια γενικά. Εκτός από αγελάδες. Γιατί οι αγελάδες όταν φτιάξω το σπίτι μου θα τις χρειαστώ για να έχω γάλατα όταν με δηλητηριάζει μία μάγισσα ή ένα παγωμένος σκέλετος, να το πίνω και να είμαι ξανά μια χαρά. Ωραία, συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Συνεχίζουμε όλο ευθεία. Ωραία, και άλλα σακούλες. Ωραία, μουχλιασμένο ζόμπι. Όχι. Πάμε να φάμε λίγο κρεατάκι για να μπορούμε να ένας λύκος απέναντι και έχω ένα κόκαλο. Πάω να του το δώσω να γίνει δικός μου. Ωραία, λύκο. Γιατί ρε λύκε. Ωραία, είναι εσύ εδώ λύκε. Να πω να μαζέψω κι άλλα κόκαλα από ψάρια για να σου τα δώσω. Λοιπόν, να δω ψαράκι. Βλέπω εκεί σαν να είναι ναυάγιο.
έβαζε τώρα. Δεν θα είναι κάτι. Τι είναι αυτό? Κατάλαβα είναι τι είναι. Έχει Ender Guardian μέσα. Δεν θα πάω. Όχι, ευχαριστώ. Αχ, γύρω. Και παιδιά, θα σταματήσουμε εδώ το βιντεάκι μας και θα τα ξαναπούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Bye bye.